Όλα αυτά, εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Δήμαρχος δεν θέλω να τον θεωρήσω τόσο αθώο. Πιστεύω ότι ο η κυρία Πεντελίδου κλπ. Ήθελε να κάνει μια στιγμομέτρηση της κοινής γνώμης, να δει που πάνε τα πράγματα και αν θα πούμε ναι στη συγκεκριμένη επένδυση ή όχι. Αυτό πιστεύω ότι το νόημα της σύστασης, όπως φάνηκε, είναι και καταστροφή για το περιβάλλον και καμιά ανάπτυξη στην περιοχή δεν προσδίδει. Πρέπει να πούμε ένα καθαρό όχι και να δούμε από εκεί και πέρα με βάση και τις προτάσεις που πρέπει να συζητήσουμε πώς πρέπει να αναπτυχθεί αυτή η περιοχή. Γιατί άλλο σημαίνει ανάπτυξη για τους μεγαλοκαπιταλιστές που στόχο έχουν μόνο το κέρδος και άλλο για τον απλό πολίτη, για τον αγρότη, για τον μικρό επαγγελματία της περιοχής. Είναι τελείως διαφορετικά πράγματα και εμείς το γνωρίζουμε το δεύτερο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Όλοι γνωρίζουν ότι η ρευτολογία δεν είναι υποχρεωτική. Στον πρόεδρο. Δεν είναι υποχρεωτική. Μία κουβέντα πριν μιλήσει ο κ. Ζάκος, εκεί πρέπει να φύγω γιατί έχω 3 παιδιά και είμαι κάτοικος της Ελέας. Με ποια ιδιότητα? Πρέπει να είναι από κάποιο φορέα. Ωραία, γράφτε εκπρόσωπος τριτέχνων Μεσσηνίας. Ευχαριστώ πολύ. Πες το τέχνη να πει. Πες το και το είπες. Κουράστηκα με τους τίτλους, δεν μ' αρέσουν οι τίτλοι. Δεν είμαι υπέρ των τίτλων. Πες το, μην ρωτάς το μικρόφωνο. Το μικρόφωνο. Αυτό, τον κύριο Πάπα, εδώ μιας και είμαστε συντοπίτες. Δυστροπή. Λοιπόν, είμαι 17 χρόνια στην Ελέα. Έφυγα από την Αθήνα, έμεινα στην Ελέα, μου την άρεσε το βουνό, το δάσος και η θάλασσα. Δεν θεωρώ ότι χρειάζεται καμία ανάπτυξη. Υπάρχουν τόσα μέρη και τόσα προβλήματα να αναπτύξετε, να επενδύσετε, το λέω στο πολιτικό. Μια χαρά είναι. Μια χαρά. Να επενδύσουν ή να κάνουν οτιδήποτε άλλο έργο. Γι' αυτό για να βρω τα παιδιά. Για ανάπτυξη, για ανάπτυξη της περιοχής, για να προσελκύσουν κόσμο. Αφήστε Αγιανάκη Ελέα, Μουνάκη Αγιανάκη Ελέα, όπως είναι. Έτσι, όπως το γνώρισα πριν 20 χρόνια, έτσι να μείνει αυτός ο παράδεισος. Να πάτε πιο πάνω να χτίσετε. Να πας πιο πάνω, έχει πιο πάνω. Έχει πιο πάνω από τον δρόμο, οικόπεδα, καλά. Έχει καλά οικόπεδα, πιο πάνω. Ωραία τα είπες. Αλλά είναι παιχνίδι, είναι συγκέντρο το παιχνίδι. Όλοι γνωρίζουν. Στο μπαλκόνι. Κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί Δημοτικοί Σύμβουλοι, αγαπητοί εκπρόσωποι των φορέων, όσοι απομείνατες, η βαθιά κρίση που συμβαδεύει τη χώρα μας και που όλοι πασχίζομαι, θεωρητικά τουλάχιστον, ότι πρέπει να ανατραπεί και να ξεφύγουμε από αυτή την πίεση, την κοινωνική που βιώνει ο λαός μας, αλλά και την γενική καταγραφή η οποία υπάρχει και σε διεθνές επίπεδο. Με τα προβλήματα που έχουμε, πρέπει να δώσουμε μια απάντηση διδασκόμενη και διδαγμένη από τα λάθη του παρελθόντος. Πρέπει λοιπόν να προσεγγίσουμε με μια διαφορετική φιλοσοφία τα πράγματα. Ζητάμε την ανάπτυξη. Επιδιώκουμε την ανάπτυξη. Με χαρακτηριστικά τα οποία όλοι σχεδόν οι ομιλητές σήμερα σε αυτή τη συνάντησή μας περιέγραψαν λίγο ως πολύ. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή μπροστά σε δύο γεγονότα. Το ένα είναι η αυριανή επίσκεψη της Γενικής Γραμματέως του ΙΠΚΑ, η οποία έχει αναλάβει να δει τα πράγματα από την περιβαλλοντολογική άποψη και κατόπιν της πιέσεως της Γενικής, η οποία υπάρχει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, με τα γεγονότα που όλοι εξιστόρισαν, και η άλλη είναι συγκεκριμένη επένδυση. Και είπαμε όλοι ότι θέλουμε την ανάπτυξη. Μη δε εξαιρουμένο, όπως είπε και ο Δήμαρχος,
και του Αρχαίρονος. Και όλοι δεν θέλουμε την αρρημοποίηση. Όλοι. Αλλά δεν πρέπει να μας διαφεύγει σε καμία περίπτωση ότι η ερημοποίηση είναι νόμισμα με δύο. Η μία είναι η ακραία πλευρά από την άλλη, είναι η άλλη ακραία πλευρά. Δηλαδή, μια άναρχη ή αντιπεριβαλλοντολογική ή ακόμα και αναπτυξιακή επένδυση μπορεί να φέρει κάλλιστα ερημοποίηση. Και ακούσατε τα παραδείγματα τα οποία είπατε κι εσείς, πολλοί ομιλητές, της Ισπανίας, του Ηρακλείου, του Ακροτηρίου, του Κρανιδίου. Το Κρανίδι είναι μια πανέμορφη περιοχή και έχει καταντήσει ένας τόπος ο οποίος δεν έχει την ελκυστικότητα που θα μπορούσε να έχει. Ακριβώς. Άρα λοιπόν, όχι στην αρρημοποίηση, ναι στην ανάπτυξη. Αλλά δεν πρέπει σε καμιά πλευρά να μας ξεφεύγει ότι και η ανάπτυξη θέλει συγκεκριμένες αρχές, αλλά και η ερημοποίηση μπορεί να γίνει και από την υπερβολική αγάπη, δηλαδή να πάμε στο στραγγαλισμό αντί στην ανάπτυξη. Πρέπει να ξεφύγουμε από το δόκανο της πίεσης που υπάρχει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ θα πρότεινα η Επιτροπή να κάνει και μια επίσκεψη από εκεί πέρα. Δεν θα ήταν κακό, θα τους πείθαμε. Γιατί το λέω? Η αλήθεια κερδίζει πάντα. Και πρέπει η πρόταση δική μας να βασιστεί από εδώ και πέρα στην αλήθεια, στην ποιότητα, στην αισθητική. Άμα δεν τα πούμε έτσι και δεν είναι αληθινά, πάλι θα ξανά έχουμε μανά τα ίδια προβλήματα. Δεν θα σταματήσουμε αυτά τα προβλήματα. Νομίζετε ότι θα τα κουκουλώσει κανένας? Δεν τα κουκουλώσει. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε συστηματικοί, να μην είμαστε πρόχειροι, να είμαστε υπεύθυνοι. Και να πούμε αυτά τα οποία είπατε κι εσείς, κύριε Δήμαρχε, και όλοι οι ομιλητές. Και από την άλλη πλευρά, να δούμε τι θα γίνει με τη συγκεκριμένη επένδυση και με όλες τις επενδύσεις. Οι επενδύσεις πολύ σωστά ακούστηκε από δύο-τρεις ομιλητές. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να αποβλέπουν στο κέρδος με τη λογική του ψεκάστε, σκουπίστε, τελειώσατε. Γιατί το τελειώσατε πολλές φορές έχει κόστος και για τους ίδιους τους επενδυτές, αλλά με την εγκατάλειψη κλειστών σπιτιών, βίλες οι οποίοι πουλιώνται στο ένα χρόνο και βίλες που μπορεί να κατασκευαστούν και να μην αγοραστούν. Και αρχίζουν άλλα δράματα. Και περνάει ο κόσμος και αντί να βλέπει και ανθρώπους, βλέπει τουβάλια κλεισμένα με πινακίδες. Να μην τις αναφέρω, είναι εδώ που έχουν βάλει παντού. Πωλείται το παρόν σπίτι, το παρόν οικόπεδο. Και security. Και security. Λοιπόν, και ξέρετε, αυτό το έχουμε δει και στην περιοχή μας. Δηλαδή, υπάρχουν ξανά και 50 σπίτια φτιαγμένα. Να πω σε ποια περιοχή, να πω στην Παλαιοβλασσάδα και παραπάνω και πόσες βίλες δεν είναι φτιαγμένες στο Τουρκάκι και σε άλλες πάρα πολλές περιοχές, οι οποίες αυτή τη στιγμή και κλειστές είναι και πολλούνται και δεν πουλούνται και απλώς μένουν εκεί και τις βλέπουμε. Εμείς δεν θέλουμε ούτε να μην πουληθούν, ούτε να μην έρχεται κόσμος, ούτε να μην γίνει η ανάπτυξη σωστή όπως πρέπει. Τα θέλουμε όλα και μπορούμε να τα επιτύχουμε όλα. Αυτό πρέπει να επιτύχουμε. Μετά τις τοποθετήσεις και κυρίως μετά την δευτερολογία του Δημάρχου, τίθεται για μένα προσωπικά ένα εύλογο ερώτημα. Αύριο ο Δήμαρχος τι θα πάει να πει σε αυτούς που ήρθαν τώρα μετά από 15 χρόνια να εκδώσουν περιοριστικούς όρους, παύλα, όρους προστασίας του Natura 2000. Δηλαδή, ιδιαίτερα μετά την δεύτερη τοποθέτηση του Δημάρχου, ένιωσα πραγματικά, δεν θα πω τη χοντρή λέξη να εμπέζομαι,
Ένιωσα πραγματικά να είμαι σε λάθος τόπο και σε λάθος χρόνο. Εάν, για να καταλάβω τώρα τι κάνουμε τόση ώρα, εάν το θέμα συζήτησης είναι πλαίσιο προστασίας και διαχείρισης της περιοχής Natura 2000, συγγνώμη κύριε Δήμαρχε, δεν ακούστηκε 4-5 ώρες τώρα ούτε ένα συγκεκριμένο μέτρο που προτείνεται, αφήσω ότι δεν υπάρχει εισήγηση, που προτείνεται από τους συναδέλφους ή από εσάς κύριε Αρχάλη, εσείς του Δήματος, που αυτό το μέτρο να το συμφωνήσουμε και να το πάτε εσείς σαν αποτέλεσμα μιας δημοκρατικής διαδικασίας και μιας συμφωνίας να το δώσετε με την ευλάβεια τη δημοκρατική στον αρμόδιο φορέα του κράτους που θα θεσμοθετήσει τους όρους περιβαλλοντολογικής προστασίας και διαχείρισης του Natura 2000. Δεν ακούστηκε. Άρα λοιπόν δεν μιλάμε γι' αυτό. Μην τρελαθούμε τελείως. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Αυτό είναι η επίβαση. Ουσιαστικά γιατί μιλάμε. Και έτσι εγώ θα το έβαζα το θέμα. Το ερώτημα λοιπόν κύριοι συνάδελφοι που καλούμεθα να ψηφίσουμε, γιατί είναι ένα θέμα και θα βγάλουμε μια απόφαση. Και κάνω και πρόταση. Είναι ξεκάθαρο για μένα. Εφόσον δεν μπορούμε να πούμε ποιοι είναι οι όροι που εμείς επιλέγουμε σαν σώμα με τη βοήθεια του λαού, θα πρέπει να ακούσουμε τον λαό. Και θα πρέπει να έχουμε μια πολιτική άποψη. Και για μένα το θέμα είναι ξεκάθαρο. Μετά από όλα αυτά που ακούσαμε, είναι κυρίαρχα ξεκάθαρο ότι, και έτσι πρέπει να είναι το θέμα, ότι αυτή η επένδυση που πάει να γίνει εκεί, έτσι θα πρέπει να είναι το θέμα, δεν έχει καμία σχέση με το πλαίσιο προστασίας του Natura 2000. Αυτό είναι το θέμα. Θέλουμε να κρυβόμαστε ή δεν θέλουμε να κρυβόμαστε. Αυτό είναι το ερώτημα που απασχολεί το σώμα και απασχολεί όλη την κοινωνία. Και η απάντηση που δόθηκε, δυστυχώς όχι διαστόματος ημών των Δημοτικών Συμβούλων, που πάλι κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, αλλά που δόθηκε από το λαό κάτω, που μίλησε και που ακούστηκε, ήταν ότι σε μεγάλη πλειοψηφία, για να μην πω στην πλειοψηφία, δεν θέλει ο κόσμος αυτή την επένδυση. Γιατί δεν επένδυσε. Και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και κάτι άλλο. Ότι εδώ υπάρχει ένας κίνδυνος. Και να πούμε λίγο στο πιο ουσιαστικό θέμα. Και ο κίνδυνος ποιος είναι. Περιμένοντας ο αρμόδιος φορέας να εκδώσει αυτούς τους όρους προστασίας επιτέλους, μέχρι να τους εκδώσει, ανάμεσα σε αυτό το διάστημα να προχωρήσει. Καλά είπε στον άλλο ότι μπορεί να υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο, να προχωρήσει, να εκδοθεί άδεια και να αρχίσει να υλοποιείται αυτό το πράγμα. Εδώ λοιπόν υπάρχει τεράστια πολιτική ευθύνη στο σώμα. Εμείς αυτό το χωριό με τους ιδιωτικούς δρόμους και τα σπίτια μέσα στην άμμο, στην κυριολεξία μέσα στην άμμο, το θέλουμε. Αυτό είναι η ανάπτυξη που θέλουμε για την περιοχή αυτή. Σε αυτό δεν τοποθετεί κανένας. Τα ωραία λόγια περί αναπτύξεως, περί ισορροπιών, περί και όλοι να είναι ευχαριστημένοι. Που δεν λέγαμε τα προηγούμενα χρόνια. Δεν μίλησε κανένας γι' αυτό. Λοιπόν, εδώ θα πρέπει να βάλουμε θέση. Γιατί να μην πάρουμε θέση. Φοβόμαστε μήπως τι θα πει ο Α, ο Β, ο Γ, ο Ζ. Εγώ κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, μετά από τις τοποθετήσεις που έγιναν, η τοποθέτηση δική μου και η πρόταση δική μου είναι αυτό το ψήφισμα ή αυτή η απόφαση του Συμβουλίου να έχει σαν κατεύθυνση, σαν κείμενο, ότι αυτή η επένδυση με τον τρόπο που παρουσιάζεται και μας παρουσιάστηκε σήμερα παρά το γεγονός ότι ορισμένοι δεν ήθελαν να παρουσιαστεί, δεν έχει καμία σχέση με την προστασία του περιβάλλοντος. Αυτό και τίποτα άλλο. Ωραία, ευχαριστώ. Η απαρχή να πούνε όλοι. Μιλάμε με προχτές για το ελληνικό πολιτικό σχέδιο των Γαργαλιάδων. Θέλουμε αντίστοιχους όρους να ξέρουμε τι μας γίνεται. Δεν θα δεχτώ επουδενή να προχωρήσει η αδειοδότηση κατασκευής της οποιασδήποτε επένδυση. Αν ισχύει αυτό που παρουσιάστηκε, το λέω από τώρα όχι. Αν ισχύει, δεν το ξέρω. Αλλά να μην αδειοδοτήσει τίποτα η πολεοδομία, τίποτα. Πριν εμείς όλοι εδώ, δεν χρειάζεται. Πριν όλοι εμείς εδώ, όπως το είπε ο Δήμαρχος προηγουμένως, βάλουμε όρους. Βάζουμε επομένως πρώτα όρους. Και αν γίνει οποιαδήποτε προσπάθεια πρωτοβουλίας προς την υλοποίηση αυτής της συγκεκριμένης επένδυσης, θα σταθούμε μπροστά. Θα σταθούμε απέναντι. Τελειωμένο το θέμα. Αυτό πρέπει να είναι όλων μας η κατεύθυνση. Αλλιώς δεν προστατεύουμε τίποτα. Αλλιώς βάζουμε το κεφάλι κάτω από την άμμο και λέμε δεν είναι δικό μας θέμα. Δεν το λέμε. Αν το κάνουμε όμως το λέμε. Σαφές. Επομένως, σε αυτό που είπε ο Δήμαρχος, αύριο ξεκινάει μια σοβαρή διαδικασία να μπουν οι όροι και εμείς θα συμβάλλουμε σε αυτό.
Αλλιώς να μην προχωρήσει τίποτα. Αυτής της επένδυσης. Για να μην πάμε στα πιο απαγορευτικά που είπε και ο κύριος Τσίγανος, ότι θα βγει η πιστική απαγόρευση όλης της περιοχής Natura 2000. Αλλήμον. Καταστραφήκαμε. Έτσι. Συγκεκριμένα πράγματα. Ξεκινάει αύριο, πιστεύω, ένας γόνιμος διάλογος που θα ανοίξει και στο λαό. Θα βγούμε και σε επιτροπή διαβούλευσης, να την κάνουμε ουσιαστική. Αγαπητοί συνάδελφοι, από ό,τι φάνηκε από τη συζήτηση, δεν πρόκειται περί μιας αξιόπιστης επένδυσης, η οποία αξιόπιστη επένδυση έχει τρία χαρακτηριστικά. Σέβεται το περιβάλλον, την νομοθεσία ελληνική, ευρωπαϊκή και βεβαίως σέβεται και τους πολίτες. Δεν πρόκειται λοιπόν περί αξιόπιστης επένδυσης, αλλά μάλλον περί μιας αρπαχτής εμπορικής πράξης. Και ως τέτοια δεν μπορούμε να την νομιμοποιήσουμε. Δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Εγώ θα ήθελα ο επενδυτής να έχει μια μακέτα εδώ, να έχει κάποια σχέδια να μας δείξει τι ακριβώς θα κάνει και ότι σέβεται και την άποψη του Συμβουλίου και την άποψη των πολιτών, να του δώσουμε το χέρι και να προχωρήσουμε μαζί. Αυτός ο κύριος κρύβεται. Εν πάση περιπτώσει, επειδή δεν πρόκειται για αξιόπιστη επένδυση που σέβεται τους πολίτες και το περιβάλλον, θα πρέπει αύριο, κύριε Δήμαρχε, στην κυρία Ευαγγελίδου, η οποία είπε κάτι, αγαπητοί φίλοι, είπε κάτι, ότι όλα θα συζητηθούν, αλλά κριτήριο και ασφαλιστική δικλίδα είναι η θέληση του λαού. Και εσείς, κύριε Δήμαρχε, αύριο, από αυτή τη συζήτηση θα καταλάβετε ότι ο λαός είναι σε άλλη κατεύθυνση. Και αυτό θα πρέπει να περάσει. Εάν το αποκρύψουμε, τότε είμαστε αντίθετοι και προς τη θέληση του λαού και προς το πραγματικό συμφέρον της περιοχής. Συνεπώς, εγώ μια τέτοια επένδυση, όπως παρουσιάστηκε με κατατμήσεις, με ιδιωτικούς δρόμους, με σπίτια που μπορούν να φέρουν την ερημοποίηση, η ερημοποίηση έχει δύο σκέλη. Η μία πλευρά είναι η ερημοποίηση, δεν βάζουμε ούτε μια λάμπα για τίποτα, ακραία τοποθέτηση που την αρνούμαστε, και η άλλη ερημοποίηση είναι αυτή που είπε ο πρώην ο Μάρκης, να φτιαχτούν κλειστά σπίτια εκεί πέρα και να διαλύσουμε όλη την περιοχή. Και να νεκρώσει και από αυτή την μεριά. Τέτοια ανάπτυξη δεν είναι